Γεια σας φίλες και φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι ο Μπάμπης και το συγκεκριμένο βίντεο αποτελεί ένα εκπαιδευτικό σεμινάριο για αρχάριους που θέλουν να μάθουν πώς να κάνουν προπόνηση με αλτήρες. Γενικότερα είτε στο γυμναστήριο είτε στο σπίτι. Θα αναλύσουμε λοιπόν κάποιες βασικές ασκήσεις που μπορούμε να κάνουμε με έναν ή δύο αλτήρες, για αρχάριους φυσικά. Θα αναλύσουμε τις τεχνικές, θα αναλύσουμε τι μυς θα δουλέψουμε και πώς θα γίνει μια ασφαλή εκτέλεση γενικότερα ώστε να δουλέψουμε καλύτερα στην προπόνησή μας. Παρακαλώ διαβάστε την περιγραφή κάτω από το βίντεο. Μπορείτε να δείτε αναλυτικά και ποιες ασκήσεις θα αναλύσουμε στο σημερινό βίντεο. Θα καλύψουμε προφανώς όσα περισσότερα πράγματα μπορούμε. Κάντε εννοείται εγγραφή στο κανάλι μου, like και share το βίντεο και αφήστε comment από κάτω οποιαδήποτε απορία έχετε. Παρακαλώ όμως να είστε σίγουροι πριν εκτελέσετε οτιδήποτε, καθώς αποτελεί ένα εκπαιδευτικό βίντεο, διαβάστε τους κινδύνους άσκησης γενικότερα και σε περίπτωση που έχετε κάποιο τραυματισμό, παρακαλώ συμβουλευτείτε τον γιατρό σας. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Έχω τους αλτήρες μου μαζί. Okay. Πριν εκτελέσετε οτιδήποτε, αν θέλετε να ακολουθήσετε το συγκεκριμένο εκπαιδευτικό βίντεο, ξανά το κάνετε με δική σας ευθύνη και εννοείται ότι πρέπει να κάνετε ζέσταμα. Έτσι. Εγώ έχω κάνει το ζέσταμά μου και ξεκινάω με τις βασικές ασκήσεις. Θα ξεκινήσω με το κανονικό κάθισμα. Πώς κάνουμε κανονικό κάθισμα με τον αλτήρα? Πολλές φορές κάνουμε το λάθος και πάμε να ξεκινήσουμε κατευθείαν το κανονικό κάθισμα, γενικότερα με τα πόδια στο άνοιγμα των ώμων, απλά και με έναν αλτήρα, χωρίς να έχουμε κάνει πρώτα με το βάρος του σώματος. Οπότε να είστε σίγουροι ότι μπορείτε πρώτα να εκτελέσετε το κάθισμα, το κανονικό, με το βάρος του σώματος, να έχετε καλή σωστή τεχνική και μετά να προχωρήσετε στη συγκεκριμένη άσκηση. Okay. Τι προσέχουμε στο κάθισμα το κανονικό? Έχουμε τα πόδια μας στο ύψος των ώμων ανοιχτά. Okay. Οι μύτες μας μπορούν να κοιτάνε μπροστά ή ελαφρώς προς τα έξω. Σε ψηλότερους ανθρώπους και ίσως με μεγαλύτερα κάτω άκρα, θα ήταν πιο βολικό να κάνουμε κατευθείαν τα ανοιχτά για να αποφύγουμε γενικά την κάμψη των ισχύων μεγάλη, αυτή την επίκληση που κάνουμε γενικότερα και το effort στη μέση. Okay. Οπότε επιλέγετε εσείς ό,τι σας βολεύει. Από πλάγια θέση προσπαθώ γενικότερα να σας δείξω. Είμαι σταθερός, ίσιος, okay. Δεν κάμπτω τον κορμό μου. Προσπαθώ να έχω flat τα πέλματά μου, να κουμπάνε όλα σταθερά. Okay. Δεν σηκώνω δηλαδή πτέρνες ούτε μύτες. Και προσπαθώ να κάνω κάμψη γονάτων και ισχύων την ίδια στιγμή okay, που κάνω το ένα και μετά το άλλο. Ταυτόχρονα δηλαδή. Κάμψη ισχύων και γονάτων. Δεν κάνω πρώτα κάμψη γονάτων και μετά ισχύων. Οπότε προσέχουμε αυτό, δουλεύουμε την τεχνική. Με τον αλτήρα, για να αποφύγουμε το μεγάλο effort στη μέση μας, τι προσπαθούμε να κάνουμε? Κρατάμε τον αλτήρα πάντα αναμεταξύ των ποδιών. Okay, έχοντας πάρει τη σωστή θέση, έχοντας τα πέλματά μας σταθερά κάτω, χωρίς να σηκώνουμε τις πτέρνες και χωρίς να κλείνουμε τα γόνατα, κρατάμε πέλματα σταθερά, όλο το πέλμα να πατάει κάτω, γόνατα ελαφρώς soft, λίγο λυγισμένα. Okay. Η μέση μας είναι σταθερή και κατεβαίνουμε κάτω με ταυτόχρονη κάμψη ισχύων και γονάτων. Και βλέπετε πού πάει ο αλτήρας, πηγαίνει εδώ. Okay. Δεν προσπαθούμε τον αλτήρα να το πάμε μπροστά. Too much effort, πάρα πολλά Newton, γενικότερα pressing. Πρεσάρουμε πολύ τη μέση μας. Κατεβαίνω και ανεβαίνω. Οι κύριοι μυς που γυμνάζουμε εδώ πέρα εννοείται ότι είναι οι τετρακεφάλοι μας, όχι ότι δεν δουλεύουν και πιστοί μοιραίοι, δουλεύουν οι γλουτοί μας. Okay. Αλλά συνήθως κάνουμε καθίσματα για τους τετρακεφάλους μας και τους γλουτούς μας. Okay. Στο ανέβασμα δεν λοκάρω τα γόνατά μου, ούτε τα ισχύα μου. Προσπαθώ να τα κρατάω λίγο λυγισμένα. Εισπνοή κάτω, εκπνοή πάνω. Οπότε τι προσέχουμε στα κανονικά καθίσματα? Πάντα το πέλμα μας σταθερό, δεν το γυρνάμε προς τα μέσα με πρινισμό ή πτιασμό. Γενικότερα τα γόνατά μας δεν τα αφήνουμε να κλείσουν μέσα. Αν χρειαζόμαστε κάτι να μας το επιθυμίζει, τυλίξτε ένα λάστιχο γύρω-γύρω από τα γόνατά σας, θα σας βοηθήσει αρκετά. Και εννοείται ότι το βάρος προχωράει και κινείται κάθετα και προς τα πάνω, πάντα ανάμεσα από τα πόδια μας. Okay. Φυσικά μπορούμε να το κάνουμε και με δύο αλτήρες παράλληλα, θα το δείξουμε σε άλλο βίντεο αυτό. Λοιπόν, ως πιο advanced πρωτόκολλο. Στα πλοία καθίσματα, τα λεγόμενα ανοιχτά καθίσματα, ύψος των ώμων πόδια ανοίγουμε λίγο πιο ανοιχτά. Οι μύτες εδώ πάνε λίγο πιο εξωτερικά, πιο διαγώνια γενικότερα. Εννοείται ότι τα γόνατά μας μένουν πάνω από τα πέλματά μας, από τις μύτες των ποδιών. Και φυσικά κάτω που δεν έφερα στα κανονικά καθίσματα, το να βγει λίγο η μύτη πιο μπροστά από το πέλμα, από τη μύτη, δεν πειράζει εφόσον κρατάς την πτέρνα σου κάτω και δεν σπάς τη μέση, ειδικά για ψηλότερα άτομα. Okay, το έχουμε ξεπεράσει αυτό. Λοιπόν, ανοιχτά καθίσματα. Target λίγο παραπάνω στο εσωτερικό του ποδιού, γενικότερα στους προσαγωγούς, απαγωγούς γενικότερα πλάγιους γλουτούς και εννοείται ότι δουλεύουμε πάρα πολύ τους μυρούς μας. Λοιπόν, ίδιο position, ίδια θέση, λυγισμένα γόνατα. Κατεβαίνω κάτω και βλέπετε ότι το dumbbell, το βαράκι, ο αλτήρας πηγαίνει
κάθετα. Ξανά. Okay. Κατεβαίνει τέρμα κάτω και τέρμα πάνω. Αυτή είναι η σωστή εκτέλεση των ανοιχτών καθισμάτων. Okay. Το δείχνω από πλάγια. Τι προσέχω? Να μην πάω τα γόνατά μου μπροστά. Τα γόνατά μου τα κρατάω ανοιχτά. Κατεβαίνω κάτω και ανεβαίνω πάνω. Επίσης, δεν κάνω κάμψη σπονδυλικής. Είμαι εδώ, ανεβαίνω, κατεβαίνω και εννοείται ότι δεν λοκάρω τα γόνατά μου. Πάντα προσέχω και μεγάλη προσοχή. Αυτό είναι λίγο κατάλληλο και για πιο ψηλούς ανθρώπους και με μεγαλύτερα πόδια. Okay? Μας κάνει πιο άνετα να κινηθούμε στα καθίσματα. Οπότε, προσέξτε τα γόνατά σας. Είτε είστε ψηλός, είτε έχετε κανονικό ύψος γενικότερα, είτε έχετε κοντά πόδια. Πάντα προσέχουμε τα γόνατά μας να μην μπαίνουν μέσα. Okay? Αν υπάρχει δικαμψία στα ισχύα, δουλεύουμε την κινητικότητά μας και μετέπειτα προχωράμε σε αυτή την άσκηση. Λοιπόν, επόμενη άσκηση. Πάμε λίγο να ξεκουράσουμε τα πόδια. Okay? Και θα κάνουμε κάποιες ασκήσεις για το πάνω μέρος. Θα κάνουμε δηλαδή πιέσεις στήθους, κλειστές και ανοιχτές. Θα ξεκινήσω με τις ανοιχτές. Βάζω την πετσετούλα μου εδώ πέρα. Γενικότερα. Λοιπόν, με ανοιχτές πιέσεις προσέχω πώς θα πάρω τους αλτήρες μου. Αν χρησιμοποιώ πάγκο, υπάρχει άλλη διαδικασία. Αν έχω να κάνω άσκηση πιέσεων στήθος στο έδαφος, θα ξαπλώσω κάτω, θα λοκάρω σαν το πιλάτες που κάνουμε και γενικότερα στο core, θα λοκάρω τον κορμό μου να είναι σταθερός, θα ανεβάσω τους αλτήρες κοντά μου ψηλά, θα τους γυρίσω. Okay. Τους έχω πάνω από το στήθος μου. Λυγίζω προς τα κάτω, κάνω το αγκώνες και κάνω απαγωγή μου. Κατεβαίνω εισπνοή. Εκπνοή. Αυτό που προσπαθώ είναι να μην κάμψω πολύ τους αγκώνες μου και χτυπήσω έτσι. Και μετά χρειαστεί να ανεβάσω τους αγκώνες. Επίσης, δεν λοκάρουμε τους αγκώνες, να ανέβει έτσι εδώ. Okay. Τους έχουμε λίγο λυγισμένους. Κατεβαίνω και ανεβαίνω. Στο ανέβασμα, πάντα θυμηθείτε να φέρετε τους αλτήρες λίγο πιο κοντά. Δεν χρειάζεται να τους χτυπάτε και όταν τους κατεβάζουμε, τους ανοίγουμε λίγο. Προσπαθούμε δηλαδή να έχουμε τους αλτήρες πάνω από τον αγκώνα μας. Εννοείται ότι στο grip ποτέ μην πάρετε τον αντίχειρά σας. Ο αντίχειρας πάντα λοκάρει στις πιέσεις. Okay? Δεν κάνουμε φλεξαρίσματα να κρατάμε όλα τα δάχτυλά μας από πάνω. Στη χειρολαβή πάντα την κρατάμε με λοκαρισμένο grip, λοκαρισμένη χειρολαβή και σταθερά. Εδώ κάνουμε κυρίως άσκηση για τον θωρακικό μας και τρικέφαλο και λίγο πρόστιο δελτοειδή. Okay? Αυτό είναι που δουλεύουμε. Στις κλειστές πιέσεις που μπορούμε να έχουμε ενωμένα τα βαράκια μας στους αλτήρες μας ή μπορεί να είναι απλά πάνω από τους αγκώνες. Okay. Ενεργοποιούμε πάλι λίγο το στήθος, αλλά εδώ παίρνει πολύ μεγάλο ρόλο ενεργοποίησης ο τρικέφαλος. Και η πρόστια μέρα δελτοειδή εννοείται. Okay. Αυτές είναι οι κλασικές πιέσεις. Ή μπορούμε να τα κρατάμε μαζί, κατεβαίνουμε και ανεβαίνουμε. Okay. Συνήθως όταν έχουμε λίγο πονεμένο ώμο, μας ενοχλεί κάποιες φορές, ίσως είναι λίγο πιο χαλαρά να το κάνουμε με πιο κλειστές πιέσεις. Okay. Αλλά φυσικά να αντιμετωπίζετε κάποιο πρόβλημα με τον ώμο, δεν εκτελείτε τίποτα και μιλάτε με τον φυσικοθεραπευτή σας και με τον γιατρό σας πριν εκτελέσετε το οτιδήποτε. Αυστηρά, πάντα. Με γνώμονα την υγεία και την επιστήμη. Λοιπόν, μετά πάμε να δουλέψουμε λίγο στην επόμενη άσκηση, να σας δείξω δύο κλασικές ασκήσεις που μπορείτε να κάνετε με το σώμα. Με το βαράκι, με μονοποδική φάση, με όρθιο position γενικότερα, από όρθια θέση. Και θα δουλέψουμε την πλάτη μας. Okay. Άσκηση πλάτης λοιπόν. Θα κάνουμε αιμονή και διπλή κοπηλατική. Πώς κάνουμε αιμονή κοπηλατική? Ένα πόδι μπροστά, ένα πίσω. Okay. Όλο το πέλμα κάτω. Λυγισμένο το πρώτο πόδι. Προσπαθώ να στηρίζω εδώ ή μπορώ να πιάσω κάπου σε ένα πάγκο ή σε ένα τραπέζι. Χαλαρώνω λίγο το χέρι μου, αλλά δεν κατεβάζω πάρα πολύ. Δεν έχω τον κορμό μου χαλαρό. Προσπαθώ να τον ενεργοποιήσω. Okay. Και έτσι όπως κάνω την κίνηση προς τα πάνω, okay, ανεβάζω και λίγο τον ώμο μου για να κάνω ενεργοποίηση γενικότερα την ομοπλάτη μου. Okay. Οπότε δουλεύουμε πλατή ραχαίο και δουλεύουμε και οπίστε μία δελτοειδή, τραπεζοειδή, ρωμοειδή και κάποιους άλλους μυς φυσικά και άλλους μικρότερους. Okay. Τι προσπαθούμε? Χειρολαβή, εδώ και να είναι λίγο έτσι η χειρολαβή, ανοιχτή, δεν μας πειράζει. Αρκεί να μην πέσει το γλιστρής και πέσει ο αλτήρας πάνω στο πόδι μας. Okay. Προσπαθήστε να κλείσετε με τον αντίχειρα, okay, και να κάνουμε την κοπηλατική προς τα πάνω. Okay. Αν θέλετε να νιώσετε το απόλυτο ερέφισμα για την πλάτη, γυρίστε την παλάμη σας να κοιτάει προς τα πίσω και στο ανέβασμα κάντε μια περιστροφή προς τα έξω και κατεβάστε. Okay. Ανεβαίνω και αφήνω λίγο να διαταθεί όμως, κοιτάξτε πώς κατεβαίνει και ανεβαίνει προς τα πάνω. Και εννοείται ότι δουλεύω και την άλλη πλευρά με τον ίδιο τρόπο. Τι προσπαθώ? Προσπαθώ να μην κάμπτω πολύ τον αγκώνα μου. Okay. Δεν ανεβάζω το βαράκι προς τα πάνω, το ανεβάζω προς τα πίσω
με κάμψη περίπου 90 μοίρες του αγκώνα μου. Okay? Και πιέζω προς τα πάνω. Αυτή είναι η κλειστή μονή κοπηλατική. Φυσικά μπορούμε να την κάνουμε και ανοιχτή. Okay? Δουλεύουμε διαφορετικές μοίρες της πλάτης μας. Όταν κάνουμε την ανοιχτή, μπορεί να πάει προς τα πάνω. Όταν κάνουμε την κλειστή, μην τα ανεβάζετε πάνω. Τζάμπα στρες κάνουμε στον ώμο μας και φυσικά δεν γυμνάζουμε πλάτη, γυμνάζουμε περισσότερο δικέφαλο. Εκμεταλλευόμαστε τη βαρύτητα με μια καλή επίκληση προς τα μπροστά και τραβάμε πίσω καλά για να νιώσουμε και την πλάτη μας κυρίως. Λοιπόν, διπλή κοπηλατική. Μπορεί να γίνει με κάποια παύση γενικότερα, δηλαδή μπορώ να κατέβω, να κάνω την κοπηλατική μου και να ανέβω. Τα πόδια μου σταθεροποιούνται στο ύψος των ώμων. Δεν έχει σημασία περίπου για τις μύτες, όπως σας βολεύει. Μην κάτσετε και σαν πιγκουίνι, όπως σας βολεύει γενικότερα. Λοιπόν, κατεβαίνω κάτω, πολύ μεγάλη προσοχή στη μέση. Είμαι εδώ, παλάμες μπορεί να είναι διαγώνια, τραβάω προς τα πίσω και χαλαρώνω. Πάλι δεν τραβάω προς τα πάνω. Πολύ μεγάλο effort για τη μέση, καθώς απομακρύνεται το βάρος από το κέντρο βάρους που έχουμε. Too much effort και πολλά newton για την οσφυϊκή μοίρα. Στην ουσία τραβάμε παράλληλα με τους μυρούς μας τους αλτήρες. Κάνουμε καλή κοπηλατική, καλή ενεργοποίηση. Μπορώ να κάνω ένα καλό stretch κάτω με τους ώμους και να ανεβάσω πάνω και να κάνω προσαγωγή ομοπλατών. Αυτό το λεγόμενο σκουιζάρισμα πίσω, push πίσω με τους ώμους. Αυτή είναι η κλειστή κοπηλατική. Μπορεί οι αγκώνες να πάνε πίσω. Μπορώ να κάνω και ανοιχτή. Αφήνω τους αγκώνες να ανοίξουν λίγο παραπάνω. Σας το δείχνω και από ευθεία. Κλειστή κοπηλατική και αυτή είναι ανοιχτή. Ανοίγουμε λίγο πιο πάνω, πιο ανοιχτά. Όχι πάνω στο στήθος, προς τα έξω. Τραβάμε πάνω και χαλαρώνουμε. Και εννοείται ότι δουλεύουμε διαφορετικές μοίρες γενικότερα της πλάτης μας. Προχωράμε στην επόμενη άσκηση που μπορούμε να κάνουμε. Μπορούμε να κάνουμε απαγωγές κάμψης ώμων με τους αλτήρες. Που μπορούν να γίνουν, οι κάμψεις μπορούν να γίνουν και με έναν αλτήρα, οι απαγωγές χρειάζονται δύο. Απαγωγές αλτήρων, απαγωγές ώμων, είναι τα λεγόμενα flies, τα ανοίγματα. Αυτά εδώ. Τι προσέχουμε, να μην χοροπηδάμε. Χρειαζόμαστε χαλαρό βάρος για να ξεκινήσουμε, για να μπορούμε να κάνουμε με λυγισμένα γόνατα πάντα σε όρθια θέση, για να κατεβάζουμε όλα τα νιούτον κάτω στο έδαφος. Είναι σαν να αμορτεσέρ τα πόδια, παιδιά. Αποφεύγουμε όρθια θέση με λοκαρισμένα ισχύα και γόνατα. Χαλαρούς ώμους, ενεργοποιημένο κορμό, λυγισμένους λίγο αγκώνες. Ανεβαίνω, κατεβαίνω. Το δείχνω για πλάγια. Και ενεργοποιούμε και χρησιμοποιούμε και γυμνάζουμε την μέση μοίρα δελτοειδή. Στις κάμψεις ώμων, μπροστά, μπορούν να γίνουν με τον αντίχεια προς τα πάνω ή με παλάμες κάτω. Και γυμνάζουμε κυρίως πρόστια μοίρα, δελτοειδή, κορακοβραχιόνιο και εννοείται τα χέρια μας τα νιώθουμε λίγο εκτείνοντες καρπού, άμα έχουμε τις παλάμες κάτω και προσπαθούμε να έχουμε σταθερή κίνηση και δεν ανεβαίνουμε πάνω από 90 μοίρες. Ίδιο ισχύει και για τις απαγωγές. Γιατί δεν θέλουμε να ενεργοποιήσουμε παραπάνω τον αυχένα μας και να στρεσάρουμε γενικότερα και τον ώμο. Γιατί ο ώμος δουλεύει, ο δελτοειδής, περισσότερο μέχρι 90 μοίρες. Λοιπόν, μετά μπορούμε να γυμνάσουμε χέρια, να κάνουμε κάποιες αισθήσεις για τα χεράκια μας. Μία από τις καλές ασκήσεις που μπορείτε να κάνετε τις κλασικές είναι οι κάμψεις δικεφάλων. Ξανά, όχι τεντωμένα γόνατα και ισχύα, λυγισμένα για να κατεβάσουμε τα νιούτον. Κάμψη, αγκώνα και υπτιασμό. Στροφή προς τα έξω, δηλαδή με την παλάμη μας. Επίσης, δεν μπαλαντσάρω, δεν κλέβω. Προσπαθώ να δουλέψω τεχνικά, σταθερά με τον αγκώνα παράλληλα με το σώμα μου, λυγισμένα γόνατα και ισχύα, όπως βλέπετε, η σωστή εκτέλεση, και γυμνάζουμε κυρίως τον δικέφαλο βραχιόνιο. Πιάνει και πρόσθετο βραχιόνιο και δουλεύει και λίγο ο βραχιονοκυρικηδικός. Άρα είναι κυρίως άσκηση για τον δικέφαλο βραχιόνιο, ο οποίος κάνει την κάμψη και τον υπτιασμό. Και φυσικά, επειδή ο δικέφαλος βραχιόνιος είναι πολυαρθρικός μυς, δουλεύει και λίγο, συμμετέχει λίγο και στην κάμψη του ώμου. Άμα κουνήσεις λίγο τον αγκώνα σου προς τα πάνω, κάνεις δηλαδή αυτό, δουλεύεις και λίγο παραπάνω την έκθεση του δικεφάλου βραχιονίου. Κάτι το οποίο μπορείς να δουλεύεις διαφορετικά τα χέρια σου είναι τα σφυριά επίσης. Άλλη άσκηση που μπορείς να κάνεις πάρα πολύ καλή για πρόσθετο βραχιόνιο τώρα, ένα μη που βρίσκεται κάτω από το δικέφαλο βραχιόνιο και για το βραχιονοκυρικηδικό. Να δώσεις ένα καλό shape στα χέρια σου. Είναι δηλαδή ο βραχιονοκυρικηδικός αυτό το πράγμα εδώ, σε τριγωνάκι, το οποίο σου δίνει ένα καλό shape, ένα καλό δυνατό χέρι και εμφανισιακά, αλλά και είναι πολύ σημαντικός γενικότερα για τη δύναμη των χεριών σου γενικά. Στα σφυριά τι κάνουμε? Ξανά λυγισμένα γόνατα και ισχύα. Ανεβάζουμε τον αλτήρα προς τα πάνω.
στην ίδια κατεύθυνση με τον ώμο μου. Ξανά. Δεν χοροπηδάω, δεν κλέβω. Okay. Προσπαθώ να είμαι σταθερός. Ανεβαίνω, κατεβαίνω. Και γυμνάζομαι προς το βραχιόνιο και είναι η καλύτερη άσκηση για βράχιονο και ρυκηδικό. Σε αυτή την άσκηση δεν πολύ χρειάζεται να προχωρήσουμε με τον άγκωνα μπροστά. Okay. Επόμενη άσκηση. Πολύ γρήγορα να αναλύσουμε μερικές ακόμα ασκήσεις και τελειώνουμε. Φυσικά είναι πάρα πολλές ασκήσεις, παιδιά. Απλά θα προσπαθήσω να καλύψω κάποιες βασικές. Μπορείτε να ξεκινήσετε. Okay. Και σε άλλα βίντεο θα καλύψουμε και άλλες. Πάμε για εκτάσεις τρικεφάλων. Σε περίπτωση που δεν είμαστε καλά σε θέμα ευληγησίας, okay, θα πάμε κάτω στην επόμενη άσκηση. Αν είμαστε OK να κρατήσουμε κάτι πάνω από το κεφάλι μας χωρίς να σπάμε τη μέση, πάμε σε εκτάσεις τρικεφάλων πάνω από το κεφάλι. Λυγισμένα γόνατα και ισχύα, πιάνουμε το βαράκι προσοχή να χτυπήσουμε το κεφάλι μας, κατεβάζουμε κάτω και ανεβάζουμε πάνω. Okay. Μία από τις πολλές παραλλαγές που μπορούμε να κάνουμε με καλό concentration, γενικότερα καλή συγκέντρωση, για τις εκτάσεις τρικεφάλων και γύμναση του τρικεφάλου βραχιονίου μη και πιο συγκεκριμένα σε αυτή τη θέση της μακράς κεφαλής που στακάρει, εκφύεται, στην ομοπλάτη γενικότερα. Οπότε, μία από τις κεφαλές στακάρει και στην ομοπλάτη μας γενικότερα. Οπότε, αυτό φυσικά μπορεί να γίνει και με ένα βαράκι, έτσι. Αλλά εγώ σας έδειξα μία παραλλαγή που εννοείται δεν είμαστε εδώ. Άμα δεν μπορούμε να κάτσουμε εδώ, προχωράμε στην επόμενη άσκηση. Επόμενη άσκηση για τρικέφαλο. Μπορεί να γίνει με ένα βαράκι, okay, ή με δύο. Πάλι γυμνάζει τη μακρά κεφαλή του τρικεφάλου, όχι ότι δεν ενεργοποιείται και η έσω και έξω κεφαλή του τρικεφάλου, γιατί έχουμε τρεις κεφαλές, γι' αυτό και λέγεται τρικεφαλός γενικά. Θα σας δείξω με δύο βαράκια και με ένα. Όταν έχω τους αγκώνες μου πάνω στο πρόσωπό μου και κατεβαίνω κάτω και ανεβαίνω, okay, γυμνάζω έσω έξω κεφαλή και λίγο φυσικά και τη μακρά. Αν θέλω να γυμνάσω λίγο παραπάνω, πάω πάντα σιγά σιγά, έτσι. Αν θέλω να γυμνάσω λίγο παραπάνω, το πάω πίσω. Τον αγκώνα λίγο πιο πίσω από το κεφάλι μου να κατεβαίνουν τα βαράκια. Και εδώ ενεργοποιώ λίγο παραπάνω τη μακρά κεφαλή. Okay. Φυσικά αυτό το βλέπετε και με τη στραβόμπαρα που το κάνουμε, τις γαλλικές πιέσεις γενικότερα. Okay. Την AZ bar, να το πούμε και στα English γενικά. Αλλιώς με ένα βαράκι, μεγάλη προσοχή στη λαβή εδώ. Πάνω από το κεφάλι μπάρα, του αλτήρα. Έσω έξω κεφάλι περισσότερο. Πίσω το κεφάλι, μακρά κεφάλι, κάνουμε focus. Okay. Αυτές ήταν κάποιες βασικές ασκήσεις και για τα χέρια. Και πάμε να τελειώσουμε με κάποιες ασκήσεις που φυσικά μπορείτε να κάνετε κοιλιακούς. Ξανά μία από τις εκατοντάδες που υπάρχουν. Okay. Σαν ειδούλα. Okay. Τώρα θα χρησιμοποιήσουμε τους αλτέρες περισσότερο στην πρώτη άσκηση ως κάποιο σημείο να ακουμπήσουμε γενικότερα τα χέρια μας. Και τι θα κάνουμε. Γόνατα κάτω, να κουμπάνε, ή γόνατα ψηλά, όπως νιώθετε αναλόγως. Τώρα, αν έχουμε κάποιο πόνο ή μας ενοχλεί ο καρπός, είμαστε εδώ και κάνουμε front up, μπροστά αγγίγματα μόνο με τους αγκώνες κάτω και με τα δάχτυλά μας πιο κάτω. Και απλά κουμπάμε. Μην κάνετε το λάθος και twistάρετε, okay, σαν καράβι σε τρικυμία. Δεν υπάρχει λόγος και δεν δουλεύουμε τίποτα. Για να δουλέψουμε τους anti-rotators, γενικότερα τους πλάγιους κοιλιακούς, έσω εξολοξώ και γενικότερα τον ορθό για σταθεροποίηση και όλο το σύστημα γενικότερα κοιλιακών και ραχαίων και τις πλάτες μας, πρέπει να είμαστε σταθεροί όπως είμαι εγώ. Αλλιώς να ανοίξετε λίγο τα πόδια και να κάνετε το ίδιο. Σαν πιο εύκολο, ανοίξτε λίγο παραπάνω τα πόδια. Αν δεν μπορείτε με πόδια τεντωμένα, γονατάκια κάτω, πάντα σταθερά, οι αγκώνες λίγο λυγισμένοι ελαφρώς, οι ώμοι πάνω από τα χέρια μου και προσέχω να έχω μια σταθερή κίνηση. Τελευταία άσκηση, okay, που καλύπτουμε στο σημερινό σεμινάριο, εννοείται, είναι τα lateral curls γενικότερα, η άρση και μεταφορά βάρους κάτω από το κορμό μας, από σανίδα ή από τραπεζάκι σανίδα. Τραπεζάκι σανίδα είναι αυτό, με τις μύτες κάτω. Μπορεί να είναι λίγο too much effort, γενικότερα λίγο ένταση στη επιγονατίδα γενικότερα, αλλά μπορείτε να εκτελέσετε αντί γι' αυτό τη σανιδούλα μας. Okay. Περνάμε το βαράκι από την άλλη, okay, χωρίς να κουνιόμαστε. Προσπαθώ να μην κουνιόμαι δεξιά-αριστερά σαν μπαλαρίνα. Μπορεί να γίνει με τα γόνατάκια κάτω, okay, και εκτελώ με ασφάλεια. Επίσης, το συγκεκριμένο μπορεί να γίνει με σανίδα τραπεζάκι, okay, πάντα έχω τον αλτήρα από εδώ. Ή μπορώ να έχω κάτι να το σύρω, άμα θέλω να χτίσω γενικότερα την τεχνική μου. Okay.
Και φυσικά δουλεύουμε anti-rotators, σταθεροποίηση κορμού, γενικότερα και όλο τον κορμό λίγο πιο λειτουργικά και πιο πολύ ως σταθεροποίηση και ενδυνάμωση κορμού. Αυτές ήταν οι ασκήσεις που μάθαμε σήμερα. Εννοείται, ξαναδείτε το βίντεο ξανά και ξανά, κάντε pause, αφήστε comment από κάτω γενικότερα. Ό,τι απορία έχετε, παρακαλώ στείλτε μου. Δείτε το ξανά και ξανά πριν είστε σίγουροι για την εκτέλεση. Θυμηθείτε τις οδηγίες που σας δίνω. Να εκτελείτε γενικότερα τις προπονήσεις σας με ασφάλεια. Έχω κάποιες προπονήσεις με αλτήρες μαζί με timer εννοείται στο κανάλι μου. Αυτό το βίντεο ήταν πιο πολύ εκπαιδευτικού χαρακτήρα και ως σεμινάριο για κάποιον που θέλει να μάθει πώς να κάνει κάποιες βασικές ασκήσεις στο γυμναστήριο ή οπουδήποτε έχετε αλτήρες. Okay. Θα υπάρξουν και άλλα βίντεο με πολλές άλλες ασκήσεις φυσικά που θα μάθουμε μαζί. Okay. Ελπίζω να σας άρεσε. Δοκιμάστε τα. Στείλτε μου ό,τι απορία έχετε. Θα χαρώ πάρα πολύ να σας βοηθήσω. Και δοκιμάστε τις προπονήσεις που έχω ανεβάσει. Και εννοείται like και share και εγγραφή στο κανάλι μου. Μείνετε ενεργοί, ασφαλείς και υγιείς. Και ως το επόμενο βίντεο μείνετε συντονισμένοι. Okay. Καλή συνέχεια. Γεια σας.